Θα παρακαλέσω επίσης τον κύριο Αλεξίου, ο οποίος ήρθε από την Πάτρα. Όχι από την Πάτρα. Συγγνώμη, από την Άρτα. Ούτε από την Άρτα. Από την Ηγουμενίτσα. Έχει γράψει ένα βιβλίο στο οποίο ένα μέρος του αφορά το Γιάννη Καΐλη και θέλει να απευθύνει ένα χαιρετισμό. Αισθάνομαι μεγάλη συγκίνηση που βρίσκομαι απόψε στο δίστομο και αισθάνομαι ακόμα μεγαλύτερη συγκίνηση που θα χαιρετήσω μια εκδήλωση για το Γιάννη Καΐλη που δεν τον ήξερα, αλλά που η ιστορία του όταν την έμαθα με συγκίνησε αφάνταστα. Νέοι και νέες του διστόμου, διστομήτισσες και διστομήτες, εκπρόσωποι των αρχών του Συλλόγου, κύριε Δήμαρχε, αγαπημένοι αδερφοί που τώρα σε γνώρισα του Γιάννη, καταρχάς ήθελα να σας δώσω θερμά συγχαρητήρια για αυτή την εκδήλωση. Κατά τη γνώμη μου θα έπρεπε εδώ απόψε να ήταν και η πρόεδρος της Δημοκρατίας και άλλες πολιτιακές αρχές. Εγώ έμαθα για την εκδήλωση από έναν φίλο μου, Διωτό, ο οποίος είναι και αυτός μαζί μου απόψε από το Μολυσοχώρι Θηβών, και είπα ότι θα πάω σε αυτή την εκδήλωση. Έχω γράψει ένα βιβλιαράκι πέρυσι για τα 50 χρόνια του Πολυτεχνείου, που μέσα σε αυτό έχω κάνει μια εκτεταμένη αναφορά για αυτόν τον αγωνιστή, τον Γιάννη τον Καΐλη. Όντας φοιτητής εγώ του 75 του Πολυτεχνείου και ζώντας με θέρμη και πραγματικά ρίγη συγκίνησης τις πρώτες επετείους, μέσα από τις μεγαλειώδεις πορείες, τις μουσικές, τις θυελλώδεις συζητήσεις, είχαν χαραχτεί βαθιά μέσα μου τα καλλιγραφημένα συνθήματα στην πύλη του Πολυτεχνείου, έξω το ΝΑΤΟ, έξω ΕΙΠΑ. Παιδιά εμείς και ο Γιάννης τότε της Καθαρέπουσας. Αργότερα έμαθα ότι τα συνθήματα αυτά ήταν γραμμένα από το χαρισματικό, ευλογημένο χέρι του καλλιγράφου διστομήτη, αγωνιστή φοιτητή της Ανωτάτης Σχολής Καλών Τεχνών, και πληροφορήθηκα τη συγκλονιστική του ιστορία. Τα δύο αυτά συνθήματα αποτελούσαν την πεμπτουσία του αγώνα του Πολυτεχνείου, που μαζί με την μία και μοναδική ιστορική ανακοίνωση της Συντονιστικής Επιτροπής, πέραν του αιτήματος της πτώσης της Χούντας, έθεταν το ζήτημα της εθνικής ανεξαρτησίας. Ήταν η απάντηση των αγωνιζόμενων φοιτητών σε κάποιους που ήταν αντίθετοι στα πολιτικά αυτά συνθήματα και που καλούσαν τους φοιτητές να προβάλλουν μόνον φοιτητικά αιτήματα. Έγιναν στη συνέχεια αντικείμενο καπηλείας από κάποιους που δεν τα πίστευαν τότε και ξαναγράφονται τώρα στις κολόνες του Πολυτεχνείου, αλλά με υπογραφές κομματικές. Τα συνθήματα αυτά, αγαπητοί φίλοι και φίλες, αποτελούν ορόσημο και ψυχή της εξέγερσης του Πολυτεχνείου, όπως ήταν τα συνθήματα «Ελευθερία ή θάνατος» της Επανάστασης του 1821, «Απελευθέρωση», «Εθνική ανεξαρτησία», «Λαοκρατία της εθνικής μας αντίστασης». Και παραφράζοντας τους στίχους του Γιάννη Ρίτσου για τον Νίκο Μπελογιάννη, θα μπορούσαμε να πούμε για τον Γιάννη Καΐλη: με δυο συνθήματα ξεκλείδωσε όλη την Αθανασία. Με 6 λέξεις έλαμψε τον κόσμο για να μην νυχτώνει. Μόνον που ο Γιάννης εντός εισαγωγικών ξεχάστηκε από κάποιους, και ευτυχώς που βρέθηκε αυτή η πραγματικά χαλκέντερη δικηγόρος Φιλάνθη Ψηρή και αποκάλυψε τη δολοφονία αυτού του παλικαριού από τους χουντικούς. Δεν μπορούσα λοιπόν εγώ πέρυσι, γράφοντας αυτό το βιβλίο, να μην αναφερθώ σε αυτήν την ιστορία του Γιάννη. Με είχαν συγκινήσει άλλες ανάλογες ιστορίες που μας έλεγε ένας άλλος πατριώτης, ήρωας της νεότερης ελληνικής ιστορίας, ο φίλος Μανώλης Γλέζος, που είχε έρθει και εδώ στο χωριό σας, στην Κομμόπολη σας, πριν από χρόνια για να προσκυνήσει. Μας έλεγε τότε για τον Μαθιό Πόταγα, μαθητή της 5ης Γυμνασίου του Βαρβακίου, που σε ηλικία 17 ετών στις 2 Μαΐου του 41, όταν τα πρώτα γερμανικά στρατεύματα κατευθύνονταν προς τη Βιτίνα Αρκαδίας, τον τόπο καταγωγής του, εμφανίστηκε μπροστά τους
και φέρεται να τους είπε «Σταθείτε, δεν θα μας σκλαβώσετε, είμαι εδώ μόνος, αλλά όλη η Ελλάδα ακολουθεί». Έτσι λοιπόν, παρόμοια είναι και η ιστορία του Γιάννη. Το γεγονός μάλιστα ότι ο Γιάννης Καΐλης κατάγεται από το Δίστομο, που μαζί με τα Καλάβρητα βρίσκονται στην κορυφή των μαρτυρικών πόλεων της πατρίδας μας, ορμόμενος και εγώ ο ίδιος από τη μαρτυρική παραμυθιά, τόπο εκτέλεσης των 49 προκρίτων μεταξύ αυτών και συγγενών της μάνας μου, καθιστούσε ακόμα πιο επιβεβλημένη την παρουσία και την αναφορά μου στο Γιάννη Καΐλη. Οι στίχοι του Νίκου Καβαδία που μελοποίησε ο Θάνος Μικρούτσικος στον τοίχο της Κεσαριανής μας φέραν από πίσω κι εις έναν τρίκιο ανάστημα ψηλώσαν το σωρό. Κοπέλες από το Δίστομο, φέρτε νερό και ξύδι. Μαζί με τα δυο αυτά συνθήματα του Γιάννη Καΐλη σηματοδοτούν κορυφαίες στιγμές της νεότερης ιστορίας του λαού μας. Κεσαριανή, Δίστομο, Πολυτεχνείο. Το όνομα λοιπόν του Γιάννη Καΐλη πρέπει να μην παραμένει άγνωστο. Πρέπει να μπει δίπλα στα ονόματα του Διομήδη Κομνηνού, του Σπύρου Μουστακλή, του Αλέκου Παναγούλη, του Κουμί της Κανελοπούλου, του Μιχάλη Καλτέζα. Θα πρέπει η φωτογραφία της πύλης του Πολυτεχνείου με τα συνθήματα του Γιάννη να περάσει στα σχολικά βιβλία με συγκεκριμένη αναφορά στον καλλιτέχνη τους. Βέβαια, αυτό είναι δύσκολο σήμερα να γίνει, αφού οι ηγεσίες του Υπουργείου Παιδείας και του πολιτικού προσωπικού της χώρας ομνίουν δυστυχώς το όνομα αυτών των φωνικών μηχανών, ΝΑΤΟ ή ΠΑΕ, τους υπηρετούν και τους εξοραίζουν, ενώ κατά τα άλλα μιλάνε και αυτοί για το μήνυμα του Πολυτεχνείου. Ακόμη θα πρέπει με ενέργειες του Δήμου, των συλλόγων σας, της σχολής, της Ανωτάτης Σχολής, χάρηκα που άκουσα την πρόταση της κυρίας Πριτάνεως, του ΕΜΠ, να μένουν μόνιμα γραμμένα τα δυο αυτά συνθήματα στην πύλη του Πολυτεχνείου, με τον τρόπο που τα έγραψε ο Γιάννης Καΐλης, μαζί με μια πλακέτα δίπλα που θα αναφέρεται σε αυτόν και στη δικηγόρο Φιλάνθη Ψηρή, που μαζί με την τσαλακωμένη από το ΤΑΝ πύλη του Πολυτεχνείου και την δραματική φωνή του εκφωνητή Δημήτρη Παπαχρήστου αποτελούν την άειλη, υλική, πολιτική, πολιτισμική κληρονομιά μνημεία στους αιώνες της νεότερης ιστορίας του λαού μας. Ό,τι και αν κάνει όμως η πολιτεία ή αν δεν κάνει, τα συνθήματα του Γιάννη και το εξεγερτικό αγωνιστικό μήνυμα του Πολυτεχνείου φωτίζουν και σήμερα το δρόμο μας. Τροφοδοτούν το λαό και τις νεότερες γενιές που για μισό αιώνα παγκόσμιο ίσως φαινόμενο, πλην ορισμένων περιπτώσεων απογορεύσεων που βάφτηκαν με αίμα, διαδηλώνει στις 17 Νοέμβρη με μεγαλειώδεις συγκεντρώσεις και πορεία στην Αμερικάνικη Πρεσβεία. Στην απελπισμένη, θλιμμένη φράση της αδερφής του Γιάννη Καΐλη δεν μπορούσαμε ούτε να τον κλάψουμε. Εμείς σήμερα, τώρα πρέπει να πούμε, μπορούμε να τον τιμήσουμε και θα τον τιμάμε για πάντα. Στις πορείες αυτές και τις διαδηλώσεις, το σύνθημα «Ζει, ζει, ο Τεμπονέρα ζει με Πέτρουλα Λαμπράκη μας οδηγεί», μπορεί να γίνεται «Ζει, ζει, ο Τεμπονέρας ζει, με Καΐλη Λαμπράκη μας οδηγεί». Γιάννης Καΐλης από το Δίστομο, αθάνατος! Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε.